Ακούστε λίγο γιατί είστε όλοι άσχετοι. Γάμο τα νεκρά σου. Γάμο το Θεό! Γάμο τα νεκρά σου. Γάμο το Θεό! Γάμο τα νεκρά σου. Γάμο το Θεό! Γάμο το πεθαμένο σόι. Φεύλαινε γάμο την Πολωνία σας γάμο. Φεύλαινε γάμο την Πολωνία σας γάμο. Το ορκίζομαι όλο το Challenger. Είναι Πολωνοί. Είναι Πολωνοί. Γάμο τη μάνα σου και τον πατέρα σου. Γάμο το Θεό! Γάμο τα νεκρά σου και την Παναγία θα μου πεις τι να κάνω. Γιατί πάνε να χωθούν πίσω από το Tower, ναι, έχει πεθάνει το Tower ρε φίλε και χώνονται. Γάμο το Θεό! Αντί να πάνε πίσω για να πάνε πίσω. Γάμο το Θεό! Και κράζουνε μετά. Γάμο το Θεό! Πώς γίνεται αυτό εγώ! Τη φέλα να γάμω τη μάνα σου. Γάμο το πεθαμένο σόι. Δεν γίνεται ρε φίλε. Όλα, γιατί μου τη δίνουνε, δηλαδή δεν είναι καν σωστοί άνθρωποι με μυαλό. Όχι, είναι νουμπάς. Οκ, είσαι νουμπάς. Αλλά πρέπει να έχεις λίγο μυαλό, να σκεφτείς κάποια πράγματα μόνος σου.